Κύριε Περάκη, σας είπε ο παππούς σας γιατί ο δρόμος σε όλο το Μάκρος είναι τόσο στενός? Ο δρόμος γινόταν στενός διότι το αμάξι σας αποχώραγε. Ναι, αλλά αν την ώρα που κατέβαινε ένα αμάξι, ένα άλλο έπρεπε να ανέβει, όχι, δεν ακούστε την απάντηση. Λοιπόν, αυτό Πείτε την απάντηση. κατέβαζε, ένα αμάξι πήγαινε, φόρτωνε και κατέβαινε μόνο του. Μετά όταν έφευγε πήγαινε το άλλο. Δεν υπήρχε διασταύρωση για να... Ακριβώς. Δεν υπήρχε διασταύρωση, αλλά η πληροφορία που έχω από τον άνθρωπο που ζούσε εκεί και τα έβλεπε να περνάνε, τον πρόλαβα, ήταν ένας πολύ γέρος. Τότε ο άνθρωπος όταν τον συνάντησα ήταν 90 χρονών, πριν 30 χρόνια ήταν 90 χρονών. Ναι. Και μόνο τα θυμόταν αυτά από το 1900. Μου είπε λοιπόν, γιατί η απορία μου ήταν αυτή, που μπορούσαν οι άμαξες να ανταμώσουν και η μία να κατεβαίνει και η άλλη να ανεβαίνει. Και μου είπε το εξής. Μου λέει, παιδί μου, το πρωί πριν ανατείλει ο ήλιος, ακούγαμε να τρίζουν οι άμαξες και ανέβαιζαν 5 άμαξες μαζί. Ναι. Ανέβαιναν όλες, πήγαιναν εκεί, τις φόρτωναν και κατέβαιναν φορτωμένες. Δεν υπήρχε περίπτωση να γίνει αλλιώς. Και αυτό σας το λέω για να δείτε ότι υπάρχουν πολύ κοντά στην εποχή μας, στο πολύ κοντινό παρελθόν, πριν από 100 χρόνια ας πούμε. Αυτά όλα τα συμβάντα, των οποίων τα ίχνη τα βλέπει κανείς όταν πάρετε το δρόμο αυτόν που ήρθαμε, που ενώνει τα Μελίσια, μάλλον τη Νέα Πεντέλη με την Κηφισιά, και φτάσετε κοντά στην Κηφισιά πια, δεξιά σας βλέπετε τον αρχαίο δρόμο με τις ροδιές, ο οποίος έχει γίνει τάφρος από το πέρασμα των κάρων, όλο και βαθύτερα, και είναι τόσο ψηλά το φυσικό έδαφος και ο δρόμος έχει... οι δε ροδιές έχουν σκάψει τόσο πολύ το έδαφος που ακουμπάει ο άξονας του κάρου ακουμπάει στο μέρος που μένει ανάμεσα. Όλα έχουν λιώσει και αυτά όλα είναι που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Και όπως είπε η κυρία Περάκη, είναι ακόμη εδώ η κυρία Περάκη που μίλησε πριν, έφυγε. Είναι η κυρία που μίλησε πριν, νομίζω είναι συγγενή σας, είναι? Όχι. Περάκη λέγεται πάντως. Ναι, και έχουν την εμπορία μαρμάρων στην οδό Αναπαύσεως. Ναι, καλά θα ήταν να μείνει, γιατί υπάρχουν παντού τέτοιες μάρτυρες. Να, είστε εδώ. Ναι. Είστε Ιωαννίδου, αλλά τα Μάρμαρα είναι όμως. Είναι στο Περάκη, ναι. Εντάξει. Είναι το εργοστάσιο Περάκη, εσείς είστε εκεί στο εργοστάσιο. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχουν παντού διάσπαρτα σε όλη την έκταση. Τώρα για τη δική μου ιστορία. Επιστρέφοντας με το φορτηγό, ας πούμε, που έδειξε ο κύριος Περάκης, ανέβηκα πάνω στα σωρευμένα 3 Μάρμαρα που ήταν εκεί. Είχαν βάλει βέβαια ανάμεσά τους κάτι πέτρες για να μην κουνιόνται και χαλάσει και το φορτηγό, αλλά αυτά όλο και κουνιόνται. Και εγώ φρόντισα να μην κάθομαι εκεί που τα Μάρμαρα ακουμπάνε μεταξύ τους και μου φάει κανένα κομμάτι από το λίγο κρέας που έχω. Παρόλα αυτά, όσο και να πρόσεχα, κάποια στιγμή μετακινήθηκα και ευτυχώς, επειδή τα Μάρμαρα ήταν στρογγυλά επάνω, βέβαια δεν είναι ποτέ κοφτά, έτσι μόνο που αισθάνθηκα ένα δάγκωμα. Αυτό λοιπόν είναι μια παλιά ανάμνηση, αλλά τότε δεν μπορούσα καν να μαντέψω ότι θα γίνω κάτι σχετικό, αρχαιολόγος, ιστορικός. Ήταν μέσα σε όλες τις μικρές εξερευνήσεις. Εμείς τότε είχαμε τα μυαλά του προσκοπισμού και πηγαίναμε παντού και κάναμε εξερευνήσεις. Αλλά είναι μια ανεξίτηλη ανάμνηση. Αργότερα βέβαια, όπως γνωρίζουν όλοι, ασχολήθηκα πολύ συστηματικά και θέλω να πω κάτι ακόμη ενδιαφέρον. Μελετώντας τα υπόγεια λατομεία της Πάρου, μια μέρα στο Μαράθι, ναι, υπάρχουν και στους Λάκους, αλλά στο Μαράθι είναι τα καλύτερα, συνειδητοποίησα το εξής, ότι μια τέτοια ενασχόληση μπορεί να σε κάνει να ξέρεις πολύ καλύτερα όλο το λατομείο, όχι τα μέρη του λατομείου, αλλά το λατομείο συνολικά,
καλύτερα από αυτούς που δούλεψαν μέσα. Και ξέρετε γιατί? Θα πάρω άλλο ένα χαρτί. Σε αυτό το υπόγειο που είναι από την πατρίδα σας, Ναι. αν αυτό είναι το πρόσωπο, ας το σχεδιάσουμε έτσι ότι είναι το πρόσωπο του βουνού, Ναι. και εδώ το στρώμα μαρμάρου που μας ενδιαφέρει πάει κατηφόρα, και είναι λίγο λευκό και εμφανίζεται σε αυτή τη θέση, τότε ανοίγουν εδώ μια πόρτα σε αυτό το σχήμα και κατεβαίνουν πίσω και αφήνουν κάθε τόσο κολόνες. Δηλαδή αφήνουν κολόνες μέσα. Οι στοές είναι αυτές που έχουν. Δεν είναι στοές, γιατί οι κολόνες είναι παντού. Άλλο, οι κολόνες ναι, για να στηρίξουν. Δηλαδή όταν είσαι μέσα βλέπεις να έχει κολόνες και στο πλάτος και στο μήκος. Και πίσω άλλες κολόνες. Ποιο είναι το πρόβλημα όμως? Και ούτω καθεξής. Και μέσα το φως αρχίζει εδώ, είναι σκοτεινό, και όσο πάει στο βάθος μαύρο σκοτάδι. Αυτές οι κολόνες κρατούν την οροφή. Και το πλάτος του λατομείου στο Μαράθι είναι περίπου 80 μέτρα, το υπόγειο 80 μέτρα, και το μήκος σχεδόν 200. Δηλαδή χωράει 2 ποδοσφαιρικά γήπεδα. Ωστόσο, και έχει περισσότερες από 100 κολόνες. Η κάθε κολόνα είναι 2 μέτρα επί 2, κοντά στην είσοδο, και όσο πάμε πιο μέσα και βαθιά γίνεται 3 επί 3, 4 επί 4. Διότι το βάρος του βουνού από πάνω συνεχώς μεγαλώνει, διότι το μεν όριγμα πηγαίνει κάτω, ενώ το βουνό ψηλώνει από πάνω. Το πάχος του βουνού. Έτσι στο βάθος του λατομείου, αν πάει κανείς 200 μέτρα κάτω, εκεί έχει από πάνω 200 μέτρα βουνό. Ενώ την ώρα που μπαίνει έχει μόνο 20 μέτρα βουνό από πάνω. Άρα η πίεση είναι 10 φορές μεγαλύτερη στο βάθος. Αυτός είναι και ο λόγος που κάποια στιγμή οι αρχαίοι δεν το πήγαν πιο πέρα, γιατί έπρεπε οι κολόνες να μεγαλώνουν και το ωφέλιμο να λιγοστεύει. Και ο κόπος να τα βγάλουν έξω να είναι περισσότερος. Το χειρότερο είναι ότι το κοίτασμα, αντί να πηγαίνει τουλάχιστον σταθερά με τις 35-40 μοίρες, ξαφνικά άρχισε να κάνει μια βουτιά και να βγαίνει σχεδόν κάθετα προς τα κάτω. Αδύνατο να το πάρουν. Αυτό όμως που συνειδητοποίησα κάποια στιγμή είναι ότι οι αρχαίοι που δούλεψαν σε αυτό το λατομείο ποτέ δεν έμαθαν τι ακριβώς ήταν, διότι πάντοτε γέμιζαν τα σκαμμένα μέρη με τις πέτρες από το ξεκαθάρισμα των όγκων. Δεν ήταν μόνο λατύπη, ήταν και λιθάρια και τα λιθάρια, δηλαδή διάφορες πέτρες εκτός από τα λατύπια. Και με αυτόν τον τρόπο, με την αναγόμωση του λατομείου, δεδομένου το λατομείο προχωρούσε, ας πούμε, για κάθε γενιά προχωρούσε 20 μέτρα μπροστά, σημαίνει ότι το ξαναγέμιζαν και η επόμενη γενιά που θα δούλευε δεν μπορούσε να δει τα τμήματα που είχαν εξαντληθεί, είχαν εκμεταλλευτεί και είχαν ξαναγεμιστεί με πέτρες. Και αυτό έγινε δυνατόν για πρώτη φορά το 1883, όταν η εταιρεία μαρμάρων της Πάρου, στην οποία ήταν ο Ανδρέας Κορδέλας, χρησιμοποιώντας ένα πλοίο που λεγόταν Πάρος και μία ατμομηχανή και ένα σιδηροδρομάκι 5 χιλιόμετρων, απορρόφησε όλο το μετοχικό κεφάλαιο απλώς για να αδειάσει το αρχαίο λατομείο και να εντοπίσει τα στρώματα και να συνεχίσει την εργασία. Το μόνο λοιπόν που κατάφεραν ήταν να εξαντλήσουν το μετοχικό κεφάλαιο απλώς για να διαπιστώσουν ότι στο σημείο που είχε φτάσει η αρχαία εξόρυξη δεν είχε περαιτέρω οικονομικό ενδιαφέρον. Ο Σταμάτιος Κλεάνθης, που άρχισε πρώτος όχι στο υπόγειο αλλά στις Λεύκες σε επιφανειακό λατομείο και είχε κάποια επιτυχία, προσπάθησε και στο υπόγειο και κατάφερε να βγάλει μία πέτρα από το υπόγειο με κόστος
περίπου 100 δραχμές το κυβικό μέτρο, που η κάθε δραχμή ήταν ένα μεροκάματο το 1844. Άρα από το υπόγειο της Καράρα δεν ήταν δυνατόν να βγάλει μάρμαρο εμπορεύσιμο και ανταγωνιστικό, και αυτό δείχνει τη δυσκολία που είχε το υπόγειο λατομείο. Στο υπόγειο λατομείο τότε το κόστος της παραγωγής ήταν περίπου 5 φορές πάνω από το κόστος σε ανοιχτό λατομείο. Το αποτέλεσμα πάντως είναι ότι αυτή η τολμηρή προσπάθεια της εταιρείας Μαρμάρων της Πάρου, το μόνο που εν τέλει άφησε σε μας ήταν ένα αδειασμένο, μισοαδιασμένο αρχαίο λατομείο, που μας επέτρεψε, όχι σε μένα μόνο, σε κάθε άνθρωπο που καταλαβαίνει, επέτρεψε να μάθουμε πώς ήταν στο σύνολό του το λατομείο και να γνωρίσουμε όλες τις άκρες του, που κανένας από τους αρχαίους που δούλεψαν εκεί κατά καιρούς δεν το είχε ποτέ σε πλήρη εποπτεία, διότι κάθε φορά, όπως είπα πριν, γνώριζαν ένα μικρό μέρος, ενώ πίσω τον μπάζωναν. Μοιάζει, να σας το πω αλλιώς, όπως έχετε δει τα σκουλίκια μέσα στο ξύλο, τα οποία παίρνουν μέσα στο ξύλο και ανοίγουν πάρα πολύ ενδιαφέροντες διαδρόμους, ενδιαφέρουσες κοιλότητες, από εδώ από εκεί δεξιά, αλλά πίσω γεμίζουν συνέχεια με το ας πούμε αχρηστευμένο υλικό, το οποίο το τρώνε και το αποβάλλουν. Το σκουλίκι ποτέ, ένα σκουλίκι που θα γεννηθεί αργότερα, δεν θα έχει ποτέ αντίληψη ποιο είναι το σύνολο. Μόνο ένας άνθρωπος που θα δει σχισμένο το ξύλο και βλέπει τις στοές του σκουλικιού γεμισμένες με την ψύχα του ξύλου, τότε καταλαβαίνει το σχέδιο που άνοιξε το έντομο, μάλλον η κάμπια, μέσα στο ξύλο. Ήθελα λοιπόν να πω ότι με τέτοιες μεθόδους, καταλάβατε το παράδειγμα, μπαίνουμε σε ένα υπόγειο λατομείο, ναι, και μαθαίνουμε σήμερα περισσότερα σίγουρα για τη γεωγραφία. Όχι για τις λεπτομέρειες πώς βγαίνει μια πέτρα, αλλά συνολικά τη γεωγραφία καλύτερα από αυτούς που το έζησαν τότε. Είναι χαρακτηριστικό ότι πολλές φορές έγιναν και μύθοι γύρω από τα λατομεία. Ας πούμε ο περίφημος λαβύρινθος στη Γόρτινα, που είναι ένα σύνολο από στοές, είναι κάτι τέτοιο. Ο λαβύρινθος στη Γόρτινα είναι κάτι τέτοιο. Διάδρομοι μέσα στη γη, σε μια έκταση περισσότερο από 50 στρέμματα, και οι διάδρομοι είναι τόσο στενοί. Στην πραγματικότητα όμως είναι ένα λατομείο με κολόνες, και όλο είναι γεμισμένο με τις δικές του πέτρες και έχουν αφήσει μόνο μερικούς υπηρεσιακούς διαδρόμους, σε βαθμό που αυτοί που μπήκαν και το εξερεύνησαν, οι περισσότεροι δεν είχαν καταλάβει ότι είναι λατομείο και νόμιζαν ότι είναι απλώς στοές. Ενώ αν το αδειάσει κανείς, είναι μια πλατεία, πώς είναι το υπόγειο της Ομονίας, της πλατείας Ομονίας στο υπόγειο, φανταστείτε αυτό 10 φορές με κολόνες παντού, αλλά παντού ελεύθερο. Ποτέ δεν το είδαν κανείς. Και το μεγαλύτερο λατομείο αυτού του είδους στην αρχαία βέβαια εποχή είναι στην Τούρα της Αιγύπτου, στην ανατολική όχθη του Νείλου, το οποίο έχει 3 χιλιόμετρα μήκος. Είναι υπόγειο και πάλι γεμισμένο με τον τρόπο που είπαμε. Το δε μεγαλύτερο υπόγειο λατομείο σε μία αίθουσα είναι έξω από τη Ρώμη, στο δρόμο που οδηγεί προς Τίβολη, λέγεται Σαλόνε, και είναι μία αίθουσα σαν σπήλαιο αίθουσα, με σχεδόν 300 μέτρα μήκος και περίπου 100 μέτρα πλάτος, στο οποίο όμως οι Ρωμαίοι δεν άφησαν ούτε κολόνες. Είχαν εμπιστοσύνη στην οροφή και δεν άφησαν κολόνες και το άδειασαν όλο με αυτόν τον τρόπο. Είναι η μεγαλύτερη αίθουσα που έγινε με υπόγειο λατομείο. Κλείνοντας, ήθελα την έκπληξη που σας είπα. Επειδή ο κύριος Περάκης μίλησε για τα μαστοράκια και τους μαθητές, αυτή η πέτρα που σχεδίασα, ελάτε από εδώ να τη δείτε. Αυτό είναι μία πέτρα.
Βέβαια, το χαρτί είναι τόση, το αληθινό της μέγεθος είναι τόσο, όχι περισσότερο. Είναι κατά γης, είναι μικρότερη σε μάκρος από το λωστό σας, τα 3/4 του μάκρους του λωστού. Και το πλάτος είναι όσο μια βαλίτσα, αλλά το πάχος είναι όσο ένας καναπές. Λιγότερο. Αυτό εδώ. Και επάνω έχει αυτές τις σφινιές και πολλές ακόμη. Την έχετε δει? Είναι στην πλατεία, στο αρχαίο λατομείο της Σπηλιάς. Ναι. Ξέρετε τι κάνανε τότε? Γιατί πείτε μου Το τώρα. βράδυ που σχολνάγανε Ακούστε. Το βράδυ που σχολνάγανε οι μαστόροι, η νεολαία, Ακούστε, η όπως σας νεολαία. είπα στην αρχή, έπρεπε να μάθει μια τέχνη. Δεν μπορούσε να μείνει με το φτιάρι και... Ακριβώς. Πηγαίνανε με το βελόνι και το ματρακά Μαθαίνανε. Και δώστε. μαθαίνανε, Και μαθαίνανε. ανοίγανε σφινιές. Αυτοί που θέλανε να μάθουν την τέχνη της κουσκούδας, πιάνανε τον πικού και πηγαίνανε σε άχρηστα κομμάτια. Να μην χαλάσουν το καλό κομμάτι. Βέβαια. Τελειώνοντας με αυτό για το λατομείο της Πάρο, θέλω να πω κάτι. Ακόμα ένα έγκλημα του δημοσίου. Ένα αρχαίο λατομείο, ξέρετε πώς είναι σήμερα? Μπαίνουν το καλοκαίρι κατσίκες μέσα για δροσιά. Καλά, αυτό δεν είναι Αυτό κακό θέλω. τώρα. Δεν είναι κακό αυτό. Κακό δεν είναι. Όχι αυτό τώρα. Αλλά θα μπορούσαν να το άνθρωποι. είχαν αξιοποιήσει και να παίρνει ο Δήμος κάποια Κύριε λεφτά. Ραγκούση, μου επιτρέπετε να πω, Ναι. γιατί είστε λιγάκι εκτός θέματος. Πίσω από το λατομείο του αρχαίου δουλεύει το λατομείο του Ρήγα. Τι κάνει το λατομείο του Ρήγα? Μισό λεπτό, θα κάνω το σχέδιο γιατί νομίζω αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Αυτός είναι ο δρόμος από την Παρικιά, ο δρόμος από την Παρικιά και Ναι, πηγαίνει προς Μαράθι. και Μαράθι, περνάει το Μαράθι, πηγαίνει στον Κόστο κλπ. Εδώ λοιπόν είναι το πρώτο βουνό, ο λόφος, εδώ κάνει μία λαγκαδιά, περνάει ένας χήμαρος, εδώ έχει μία λαγκαδιά, εδώ έχει έναν άλλο λόφο και εδώ είναι πάλι μία λαγκαδιά και εδώ είναι πάλι ένας δρόμος παλιός και λαγκαδιά μαζί με χήμαρο και αυτός ο χήμαρος πηγαίνει στην Άουσα, πάει στην Άουσα, ενώ αυτός γυρίζει προς την Παρικιά. Το αρχαίο λατομείο στο Μαράθι είναι εδώ το ένα, υπόγειο, και αυτό των νυμφών και του Πανός είναι εκεί απέναντι επάνω. Στο απέναντι ύψωμα στην άλλη πλευρά. Σε αυτή τη θέση περνούσε η σιδηροδρομική γραμμή της εταιρείας και εδώ είναι τα εργοστάσια της εταιρείας και εδώ σε αυτή τη θέση είναι η καζέρνα που λέγατε για τις καζέρνες, θα μας πείτε γι' αυτό σε λίγο. Καζάρμες. Ναι, η καζάρμα. Λοιπόν, το λατομείο του Ρήγα είναι αυτό εδώ. Αυτό είναι το λατομείο του Ρήγα. Το αρχαίο λατομείο πηγαίνει σιγά σιγά από κάτω, αυτό είναι το έξω και εδώ είναι οι κολόνες του. Και ενώ η νομοθεσία λέει 500 μέτρα απόσταση, το λατομείο Ρήγα είναι 300 μέτρα. 300 μέτρα. Και τι παράγει το λατομείο του Ρήγα? Αμοχάλικο. Δεν βγάζει πολύτιμα μάρμαρα να πεις ότι είναι χρήσιμα. Και βγάζει και κάτι μικρά που τα κόβουν πλακίδια για τα σπίτια, να βάζουν κάτι τόσα. Το πιο μεγάλο που βγάζει 30 επί 30, ένα παλιομάρμαρο, είναι σχεδόν μπλε το χρώμα του, γκριζοκίανο. Ξέρετε όλα. Ένα γκριζοκίανο, το οποίο μπορείς να το πάρεις δηλαδή με 15 ευρώ το τετραγωνικό. Δεν είναι το πιο φτηνό μάρμαρο βγάζει. Και το υπόλοιπο το κάνει αμοχάλικο. Φτάνει στο Υπουργείο Πολιτισμού η υπόθεση. Πάει στα δικαστήρια. Ένας Σπύρος Ραγκούσης που πρέπει να είναι συγγενής σας, ο οποίος κάνει μεγάλη προσπάθεια στην Πάρο για την προστασία του λατομείου, έχει αφιερώσει όλη του τη ζωή. Και εμφανίζονται, υποτίθεται, στην πολιτική ηγεσία να λένε είναι κοινωνικό πρόβλημα. Κοινωνικό δεν είναι, διότι είναι τουλάχιστον το πιο πολύ είναι 5 οικογένειες από αυτή τη δουλειά, δεν είναι περισσότερο. Και βουλευτής υπάρχει. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, αυτά λοιπόν είναι
όχι ότι μπαίνουν τα ζώα. Τα ζώα στην πραγματικότητα δεν πειράζουν κανένα. Σίγουρα αυτό δεν Λοιπόν, η ζημιά έχει γίνει με τον τρόπο που είπαμε. Εγώ είπα ότι θα μπορούσε να είχε αξιοποιηθεί αυτό το... Κάτι ακόμη, κάθε αξιοποίηση κακό κάνει, διότι συνδυάζεται πάντοτε με ζαχαροπλαστεία, καφετέριες και τέτοια. Λοιπόν, όπου οι κοινότητες, η τοπική κοινωνία και κυρίως οι δημοτικές αρχές συζητάνε για αξιοποίηση, σκέφτονται μόνο αυτό. Και ήδη έχει σκεφτεί κάποιος μέσα στη δημοτική αρχή, κάποιον ξάδερφό του που ασχολείται με catering και τέτοια, αν το φτιάξουν, ήδη τέτοια σχέδια έχουν στο μυαλό τους. Όχι φυσιολατρικά και άλλα. Τώρα πήγε αλλού συζήτηση. Είχα φέρει χαρτί για να σχεδίαζα τεχνικά θέματα, πώς οι αρχαίοι προστάτευαν ή αποθήκευαν κλπ. Αλλά δεν έχετε κουραστεί. Αλλά τα τελευταία που είπαμε είναι κρίσιμα. Είναι κρίσιμα. Δυστυχώς, κύριε Ραγκούση, το πρόβλημα είναι εκεί. Όσο για μένα, έχω περάσει πάρα πολλές μέρες από τη ζωή μου σε δικαστήρια. Σε μία φορά που... Καλά, μία φορά κάναμε καταγγελία για μία χοντρή περίπτωση παράνομης εξόρυξης το 1982. Δηλαδή ήταν... ναι, πολύ χοντρή. Την κάναμε, ποτέ δεν ήρθε να δικαστεί. Αλλά με πήραν αντιθέτως αρκετές φορές ως μάρτυρα κατηγορίας για την προστασία του πεντελικού και πάντοτε πήγαινα πιστεύοντας ότι μπορεί να είμαι χρήσιμος. Μία από τις φορές θα σας πω πόσο χαριτωμένη ήταν αυτή η περίπτωση. Θα σας πω, δεν μετανιώνω, διότι δεν ξέρεις πότε θα εκδικαστεί το θέμα και παρακολουθείς θέλοντας και μη την εκδίκαση πολλών άλλων θεμάτων, οπότε περνάει το θέατρο της κοινωνίας. Και είναι τρομερά ενδιαφέρον. Δηλαδή, αν δεν ήμουν τόσο πολύ άσχολος, θα πήγαινα ευχαρίστως, γιατί είναι πραγματικά ένα ωραίο θέατρο, πολύ μαθαίνεις, έχει σχολείο της ζωής. Εν πάση περιπτώσει, εγώ νόμιζα ότι θα εκδικαστεί η περίπτωση των Μαρμάρων. Μείναμε ως τις 2 η ώρα με τον κύριο Γαλανόπουλο. Ο κύριος Ανδρέας Γαλανόπουλος ήταν ένα παλαιός τέλεχος, διευθυντής στο Υπουργείο παλιά Βιομηχανίας, υπεχοδέ μετά, και πολλές φορές με συμβουλευόταν, πολλές φορές τον συμβουλευόμουν, ήταν παλαιός και είχε μεγάλη εμπειρία. Έτσι τον γνώρισα στα δικαστήρια, διότι ήταν και αυτός, ας πούμε, απόλυτα γνώστης των λατομείων της Αττικής. Όλα τα λατομεία, όχι μόνο Μαρμάρου, για αδρανή, για οικοδομικά υλικά κλπ. Μέναμε λοιπόν 2 άνθρωποι πολύ άσχολοι μέχρι τις 2 και έρχεται ένας κλητήρας και φέρνει ένα χαρτί και λέει ότι ο Καθού, δηλαδή ο εναγόμενος, δεν πρόκειται να έρθει αυτοδικαίως, επειδή λόγω της θέσεώς του το συγκεκριμένο δικαστήριο με τη συγκεκριμένη σύνθεση ήταν αναρμόδιο. Αυτός ήταν ο τότε ηγούμενος Πεντέλης, της Μονής Πεντέλης. Αλλά ταυτοχρόνως ήταν και αρχιμανδρίτης χωρίς πίμνιο κάπου στην Ήπειρο. Δεν έχω συγκρατήσει την πόλη. Και επομένως είχε μια διπλή ιδιότητα, λόγω της οποίας μόνο πενταμελές μπορούσε να κάνει τη δίκη. Το ερώτημα είναι, γιατί αφού αυτό το γνώριζαν από το πρωί, γιατί δεν μας είπαν από το πρωί ότι αυτή η δίκη δεν γίνεται, να πάμε στη δουλειά μας. Μας το έκαναν προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, από καψόνι. Λέτε, θέλετε αυτό, ορίστε. Λοιπόν, σας το αναφέρω μόνο για να δείτε τις διαστάσεις που έχει αυτό το θέμα. Τίποτε άλλο. Να είστε καλά και να ευχαριστήσουμε.